Ένα καφεδάκι θα βγείτε? Καφεδάκι, ευχαρίστως. Μόνο μην μου βάλετε πολύ γιατί είμαι νευρικός, μην κάνω καμιά περιστευσία. Μπράβο, σας συγχαίρω. Λογικός άνθρωπος. Έτσι πρέπει να είναι ο φίλαθλος. Πολιτισμένος και αξιοπρεπής. Και ψύχρεμος, προπαντός ψύχρεμος. Στην υγεία σας. Εδώ ο Βαλντές, ο Κουτρουβής, Ζέκα έδιωξε. Από το 60 και μετά δηλαδή ο Ολυμπιακός έχει 2 ευκαιρίες. Παναθηναϊκά, ρε. Και καθόμουν τόση ώρα μαζί σου. Γιατί εσύ τι είσαι? Ολυμπιακάρα. Πού? Και ήπια καφέ και μαγαρίστηκα. Κλείσε αυτή την πράσινη πανούκλα και μου δίνεις τα νεύρα. Όχι κύριε, με καίει, ο ήλιος με καίει. Εμένα όμως με καίει το χρώμα. Δεν σε έκαψε ακόμα, τώρα θα σε κάψει. Να το, ψήνεται. Σουτ βρε. Από την απομάκρυνση της μπάλας θέλει να υποφεληθεί ο Μπέργκ που έφτασε πρώτος και πήρε τον Παπαδόπουλο. Γκολ ο Μπέργκ. Ο Παναθηναϊκός πάλι σε κόντρα επίθεση με μεγάλη